fail. Τέλος πάντων, παιδιά, καλησπέρα. Έχω μικρόφωνο. Πήρα και ένα μικρόφωνο, οπότε σήμερα μπορούμε να κάνουμε και τέτοια βίντεο μαζί. Ό,τι κάνουν και άλλοι YouTubers με τα YouTubers με το μικρόφωνο. Σπάθαρα αυτά τώρα. Σπάθηκα και τα command logs. Και έχουμε κάτι βίντεο να κάνουμε μαζί. Παιδιά, δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό. Περίμενα το μικρόφωνο και θα θεωρήσετε ότι είχα μικρόφωνο μέσα 4 ημέρες. Αλλά ξέρω εγώ το δοκίμασα και δούλευε. Και επειδή παίρνω πρώτη φορά μικρόφωνο, μου λέει μια Θοδωρή, εσύ υπάρχει ένα κουμπί με το μικρόφωνο. Επειδή εγώ δεν ξέρω το μικρόφωνο πολύ καλά. Κοιτάω μία, λέω, ναι ρε. Και από τότε μπορώ να κάνω βίντεο, κυρίες και κύριοι. Να είστε έτοιμοι, επειδή σήμερα μπορεί να ανεβάσω κανένα 3 βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και δεν είναι κάτι πολύ καλό. Όσοι δεν έχετε κάνει subscribe, κάντε subscribe, κάντε like, αφήστε ένα thumbs up και ένα share στους φίλους σας για να το βλέπουν αυτό το βίντεο. Βασικά αυτό δεν είναι κάτι τέτοιο, αλλά NP. Κάντε ό,τι θέλετε. Τσάω!